Όλοι φίλοι είστε, φίλες εδώ πέρα μέσα. Μια κυρία βλέπω μόνο. Χαίρομαι που σας βλέπω. Είναι όμορφο και ευχάριστο γιατί σας βλέπω ενεργούς. Είμαστε μάλλον, θα έλεγα, ενεργοί, για να είμαστε εδώ. Και μακάρι να μπορούσαμε να ήταν κι άλλοι. Αυτό όμως είναι θέμα δικό μας, αν θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε την πρόκληση στους πολίτες, ώστε να προσέχουν το γάμο. Αυτή η πρόκληση λοιπόν εξαρτάται από τα κόμματα. Αυτοί παίζουν το παιχνίδι, αυτοί καθορίζουν τα πάντα. Όμως, ας κάνω μια παρένθεση, γιατί το παρέλειψα, εδώ είμαστε σήμερα για να κόψουμε τη βήτα της χρονιάς. Και θέλω να ευχηθώ. Πρώτα απ' όλα στο Διοικητικό Συμβούλιο, στη συνέργεια, το κίνημα Συνέργεια για την Ελλάδα, με την παρουσία της, με τους αγώνες που έχει όλα αυτά τα χρόνια, στον Μιχάλη τον Καραλαμπίδη που ήταν μαζί με τον Γαλανόπουλο, τον Νίκο, και εύχομαι τα καλύτερα γιατί δίνετε τη μάχη όλα αυτά τα χρόνια. Είστε μεγάλοι αγωνιστές της κοινωνίας, μακάρι να υπήρχαν πολλοί τέτοιοι, ώστε να μπορούσαμε να συμβάλλουμε καλύτερα και περισσότερο και πιο δυνατά στα δρόμενα της καθημερινότητας. Τώρα έρχομαι στο θέμα. Εδώ λοιπόν η κοινωνία μας αντιμετωπίζει πολλά θέματα. Μεγάλες προκλήσεις. Δεν γυρνάμε πίσω, αγαπητέ φίλε Καραλαπίδη, ούτε αγαπητέ φίλε Γαλανόπουλο. Το χθες ήταν παρελθόν. Σήμερα έχουμε τις νέες προκλήσεις για το αύριο. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε σήμερα τι θα κάνουμε αύριο. Εδώ είναι το όλο ζητούμενο και εδώ είμαστε για να πούμε μερικά πράγματα και να προβληματιστούμε. Εδώ είμαστε για να προτείνουμε και να προκαλέσουμε από εσάς και εσάς και όλους τους πολίτες, ώστε εμείς που πραγματικά πιστεύουμε στη δημοκρατία, γιατί αυτοί των κομμάτων δεν πιστεύουν στη δημοκρατία. Αυτοί λοιπόν εμείς όλοι που ζούμε την καθημερινότητα και πιστεύουμε στη δημοκρατία, αν και γίνουμε η φωνή του λαού, θα μπορέσουμε να πάρουμε την εξουσία. Διαφορετικά η εξουσία θα είναι στην εξουσία και θα πορεύεται και θα κάνει ό,τι θέλει. Και εδώ θέλω να πω του Τζον Φίντεραλ Κέννιντι ένα απόψεμα ωραίο, ότι η δημοκρατία δεν εκφράζεται με τους ολίγους που είναι οι πλούσιοι, αλλά με τους πολλούς που είναι οι φτωχοί. Αυτή είναι η δημοκρατία. Εδώ όμως θα κάνω και μια παρένθεση και να πω το εξής. Όταν γίνουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κάνουν γκάλωπ έξω, και ειδικά τώρα τελευταία για το οικονομικό, παίρνουν στατιστικά στοιχεία ή κάνουν κάποια γκάλωπ, δημοσκοπήσεις κτλ. Όπως θέλετε και πείτε το. Και ρωτάνε πώς θα πάτε με τα οικονομικά για τον κάθε πολίτη. Και ο καθένας λέει ναι, καλά, δεν λέει κάτι διαφορετικό. Δεν λέει ότι δεν πάμε καλά, δεν βγαίνουμε στα λεφτά, δεν φτάνουν τα λεφτά μας, φτάνουν μέχρι τις 15 του μηνός ή τις 20, πάμε καλά. Όμορφα, ο ένας καλά, ο άλλος αλλιώτικα και τελικά παίρνει το 70% να πούμε ότι είναι ευχαριστημένοι και το πάει στο Μητσοτάκη και λέει ο Μητσοτάκης όλοι είναι ευχαριστημένοι. Τι ψάχνουμε τότε. Αυτό λοιπόν είναι ένα αποτέλεσμα δημοσκόπησης των πολιτών. Αυτούς τους πολίτες πρέπει να βάλουμε μπροστά, να εκφράζουν ελεύθερα τη γνώμη τους. Αυτή είναι η δημοκρατία. Όχι η δημοκρατία να πειθαρχούμε σε αυτό που λέγεται από τους ολίγους και τους πλούσιους. Ερχόμαστε σήμερα εδώ. Λοιπόν, προχθές διάβαζα και του είπα στον πολύ αγαπητό φίλο, τον Νίκο τον Γαλανόπουλο, ο οποίος είναι εξαιρετικός και τον εκτιμώ ιδιαίτερα. Δεν λέω ότι όχι και τους άλλους, όλοι εσείς είστε φίλοι από τα παλιά, αλλά επειδή τον βλέπω πιο τακτικά γι' αυτό. Βγήκε λοιπόν ένας νόμος από τον Άριο Πάγο. Εγώ επειδή υπηρέτησα αυτή την εργατική τάξη στα πεζοδρόμια και νομίζω εκφράζω αυτό το κομμάτι, γιατί έδωσε μεγάλες μάχες και πολλούς αγώνες. Αλλά δεν θα μιλήσω για το χθες, γιατί θέλουμε να μιλήσουμε για το σήμερα και το αύριο. Το σήμερα θα διαμορφώσει και το αύριο. Οι αποφάσεις οι δικές μας σήμερα θα κάνουν την ποιότητα ζωής του αύριο. Διαφορετικά δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα απολύτως. Λέγοντας λοιπόν για τον νόμο, αυτόν που έβγαλε ο Άριος Πάγος στην απόφαση, τι λέει. Τι λέει και τι μεσολογούμε μέσα. Ότι από το 2002 όσοι εργαζόμενοι ήταν με συμβάσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση, πρώτου βαθμού και δεύτερου βαθμού ή στον ΟΤΑ ή σε δημόσιες υπηρεσίες,
Και αυτές οι συμβάσεις, λοιπόν, αυτές οι συμβάσεις με το να ανανεώνονται μετατράπηκαν σε συμβάσεις ιδιωτικού δικαίου στον χρόνο. Λοιπόν, εσύ έμειναν στο δημόσιο, χωρίς να γίνει καμιά προκήρυξη, χωρίς να γίνει καμιά πρόσκληση κτλ. Έρχεται λοιπόν σήμερα ο Άγιος Πάκος και βγάζει την απόφαση ότι είναι άγκυρες αυτές και ότι αυτοί όλοι θα απολυθούν και θα αποζημιωθούν με τα χρήματα υπηρεσίας με τα χρήματα αποζημίωσης σαν να ήταν στον ιδιωτικό τομέα. Δεν έχει αν δουλεύει στο δημόσιο ή είναι εργοδότης στο δημόσιο ή είναι ιδιώτης ο εργοδότης. Σημασία έχει η σύμβαση με την οποία εργάζεται ο κάθε υπάλληλος. Μέσα στο δημόσιο, σε έναν εργοδότη του δημοσίου, αλλά με μια σύμβαση ιδιωτικού δικαίου αριστοκράτου. Έχει το δικαίωμα λοιπόν με αυτή τη σύμβαση να τον απολύσει. Και θεωρώντας ότι δεν τηρεί την νομιμότητα βάσει των συμβάσεων ή βάσει των προκηρύξεων που θα έπρεπε να έχει δημιουργηθεί και να προσφυγεί. Έρχεται λοιπόν αυτοί, θα βγουν στον δρόμο όλοι τώρα. Ποιος έβαλε δάκτυλο, ποιος θέλει να κάνει κομματικό μηχανισμό, ποιος ανανεώνει μέσα εδώ όλες τις βάσεις και όλα τα στελέχη που να μπορούν να κινούν αυτή την κατάσταση. Αυτό πρέπει να δούμε. Αυτό πρέπει να δούμε. Και δεν είναι αυτό γιατί να τους διώξω από το δημόσιο ή αν θέλετε να πω ότι να μειώσω τα έξοδα της παροχής υπηρεσίας του δημοσίου. Να το κάνω και αυτό. Αλλά πρέπει να έχω ετοιμάσει όμως εκ των προτέρων τον ιδιωτικό τομέα. Έκανα κάτι? Δεν έκανα. Επένδυσα στο πρωτογενή τομέα όσον αφορά με τα αγροτικά ή στο δευτερογενή τομέα ή στη μεταποίηση ή σε οτιδήποτε άλλο που να μπορώ να παράξω και να έχω έσοδα και να δημιουργήσω θέσεις εργασίας. Δεν έκανα. Λέω να κάνω εξαγωγές ή να κάνουμε εξαγωγές. Πώς θα τις κάνουμε, αφού δεν έχουμε κάνει επενδύσεις. Αφού τα κοστολόγια μας είναι πολύ ψηλά, της παραγωγής εννοώ και του παραγωγικού αντικειμένου. Πώς να βγω σε σύγκριση και ανταγωνισμό με την Βουλγαρία όταν πληρώνει 180 μεροκάματο και βγάζεις μια ντομάτα, να το πω χοντρά, και στοιχίζει 180 και εδώ στοιχίζει 700 ας πούμε και παραπάνω, δεν μπορείς. Επομένως, οι αγρότες έχουν δίκιο σε αυτή την περίπτωση, γιατί και βέβαια εδώ θέλω να πω το εξής, ότι αυτή τη στιγμή και σήμερα που μιλάμε, καταραίει μια Ελλάδα που καταραίει. Καταραίει μέσα σε ένα χάος προβλημάτων που δεν μπορούν να λυθούν. Προσπαθούμε με επιδοματικές πολιτικές, με προγράμματα, με δίμηνα, με τετράμηνα, με οκτάμηνα, με συμβάσεις, με ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, καταραίει και κανείς δεν μπορεί να την κρατήσει. Και κανείς δεν μπορεί να αντισταθεί. Εδώ μιλάνε και αλλού θα είμαστε αλλού. Και εμείς οι ίδιοι. Ο καθένας θα βρίσκεται και θα βρίσκεται σε ένα μεγάλο κόμμα, γιατί θα έχει κάποια ωφέλεια από εκεί και θα λέω έξω από τα δόντια και όποιος θέλει να με παραξηγήσει. Λοιπόν, αλλά και πάλι λέω και το άλλο, ότι μπορεί να είμαστε λίγοι και λέω ότι μια χούφτα χιονιού στο χέρι μας, χιλιόμενη, κάνει ολόκληρη χιονοστιβάδα. Μην μας απαγοητεύει αυτό. Εμείς οι όλοι λίγοι μπορούμε να κάνουμε μεγάλη χιονοστιβάδα, αν το θέλουμε. Γι' αυτό εδώ σας προκαλώ και σας καλώ να πάνε όλοι μαζί και όχι ο καθένας ξεχωριστά, νομίζοντας κατά τη γνώμη του ότι θα πετύχει και θα γίνει αρχηγός ή θα έχει μια σφραγίδα και θα λέγει ότι είμαι ο πρόεδρος του τάδε σωματείου ή του τάδε κόμματος. Δεν κάνει τίποτα απολύτως, σας το λέω εγώ ξεκάθαρα. Η ενότητα είναι αυτή που θα σώσει, να πούμε, την Ελλάδα και τους πολίτες. Τίποτα περισσότερο. Αυτοί οι πολίτες, αν το καταλάβαιναν, δεν θα ήταν εδώ οι πολίτες, οι Έλληνες πολίτες, να το πω, δεν θα ήταν εδώ που είναι και στη μοίρα που είναι. Και θα πάνε και χειρότερα. Και θα πάει η κατάσταση χειρότερα. Σας το λέω εγώ ο Βάνης και ελάτε αύριο να μου πείτε τι ήταν αυτά που έλεγε. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα σωρό, δεν θα είναι αυτό λεπτομερώς, γιατί αν κάτσω να τα αναπτύξω, δεν θέλει ώρες και μέρες να πούμε. Αυτά που συμβαίνουν και είναι τραγελαφικά και είναι μέτωπα της κυβέρνησης και δεν βγαίνει κανένας μπροστά και τα ποσοστά είναι ποσοστά. Και αντί να τα δούμε να κατεβαίνουν, ανεβαίνουν. Δεν θα ανέβουν, αφού εμείς οι ίδιοι τα δυναμώνουμε, τα ποντάρουμε, τα πρημοδοτούμε ακριβώς που θέλει. Λοιπόν, τα μέτωπα είναι το αγροτικό, το βλέπουμε. Τι να πούμε για το αγροτικό, που είδαμε ραγισμένες, πεσμένες γέφυρες,
δρόμοι χαλασμένοι, χωρισμένοι, χωράφια να γυμνάζουν. Τώρα για να βάλουν δεντράκια οι αγρότες θέλουν 4 χρόνια για να πάρουν την παραγωγή τους. Πώς θα ζήσουμε λοιπόν ρε παιδιά 4 χρόνια αυτή? Χρηματοδότηση δεν υπάρχει, λέει 80 εκατομμύρια. Γυρνάει και λέει η κυβέρνηση τώρα ότι δεν έχουμε αποταμιευτεί εικόνα, το δημοσιονομικό αποθήκευμα, πώς το λέμε. Λοιπόν, δεν έχει. Από πού θα το έχει? Πού δεν παράγει? Τους έχει αφήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, 30 δις. Μαξιλαράκι. Ο ΣΥΡΙΖΑ τα έχει και τα παρέδωσε, λέει, εντάξει. Αλλά παρέδωσε πλασματικά και όχι πραγματικά. Τα 30 δις ήταν πραγματικά. Εκείνο που θέλω να πω είναι το αγροτικό, το εργασιακό, η ανεργία. Τι κάνουμε τώρα? Τους παίρνουμε 2-4 μήνες, 8 μήνες με κοινοφιλή εργασία που δεν δικαιούνται άλλο να δουλέψουν, γιατί μετά από 5 χρόνια για να μπορούσαν να μπουν κι άλλοι μέσα, να φάνε κι άλλοι ένα κομμάτι ψωμί. Άρα 5 χρόνια, ένα που κάνουμε θα δουλέψει, 5 χρόνια δεν κάθεται. Και ρωτώ εγώ τώρα, στα 30 του χρόνια αυτός και με πενταετία ένα οκτάμινο, πόσα χρόνια δουλειά θα κάνει, πόσα χρόνια δουλειά χρειάζεται να θεμελιώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα? 4.500 ένσημα. 4.500 ένσημα με 3, αν το βιώσει στο δια του 300, πόσα χρόνια πρέπει να δουλέψω? Συμπληρώνω τα οκτάμινα γιατί θα φάνε 15 χρόνια. Τα οκτάμινα φτάνουν στη ζωή στα 30 χρόνια να έχω 15 χρόνια δουλειά. Θα άκουσε να αυτά ένσημα αυτό. Πού θα πάω τότε? Αυτό για το μέλλον, έτσι. Πού θα πάω τότε? Σε μια εθνική σύνταξη. Πόσο θα παίρνω τότε? 3.80. Θα φτάνουνε? Δεν χρειάζεται πολλά, θα έχει ιδιωθεί από τώρα έως τότε στις εθνικές σύνταξεις και θα παίρνεις ένα γιορτάκι που θα του τρώσει. Αυτή η δουλειά, με αυτό θα περνά και τελείωσε. Από ό,τι είμαστε, το καφέ που πίνουμε τώρα στην καφετέρια, ούτε φακελάκι να το πάρουμε σπίτι, να πάμε να το πιούμε στο σπίτι θα το έχουμε. Δεν θα κολλάνε τα σύμβαση. Ούτε φακελάκι να το πας στο σπίτι δεν θα έχουμε. Λοιπόν, αγροτικό, εργασιακό, ποια θα λείψει? Με τα πανεπιστήμια. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ποιος θα έχει λεφτά? Θα σπουδάζουν μόνο τα παιδιά του πλουσίου. Οι άλλοι στα χωράφια. Υπάρχουν χωράφια να δουλέψουν. Αν να πούμε εδώ ότι θα πάει στο πρωτογενή τομέα, μα και εκεί δεν υπάρχει. Αλλά λοιπόν, πού θα πάνε? Με τι θα βιώσουν? Με τι θα προερθούν? Με τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι κάνουν τα προγράμματα? Είναι επενδυτικά προγράμματα, είναι προγράμματα που θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας μετά? Όχι. Είναι για να μην πεθάνουν. Να παίρνουμε ένα πρόγραμμα με 300 ευρώ ή να παίρνουμε οτιδήποτε άλλο για να μπορούμε να υπάρχουμε όσο να υπάρχουμε για να αναπτύσσουμε στη ζωή. Αυτό είναι. Αυτά είναι τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής. Με αυτά θα λέγω, το είπα το 10 ακόμη, ότι έρχονται οι εποχές που η Ελλάδα, και δεν είναι για την Ελλάδα μονάχα, αλλά για όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, ότι θα ζήσουν μόνο με τα προγράμματα. Με τίποτα περισσότερο και δεν πρόκειται να γίνουν επενδύσεις. Λοιπόν, τώρα έρχομαι στην άλλη περίπτωση, οι καταλήψεις. Απαράδεκτο. Διότι εδώ είπαμε ότι θα πρέπει να υπάρχουν λεφτά και λεφτά θα υπάρχουν μόνο στα παιδιά των πλουσίων οι οποίοι θα σπουδάζουν. Είδαμε και πάθουμε να τα κάνουμε δημόσια. Ναι, τα τέλη. Έχουμε την ομοφιλοφιλία. Αυτό είναι που θα χρειάζεται τελείως, ας πούμε, την κοινωνία. Δεν λέω μόνο την οικογένεια, την κοινωνία. Θα καταλήξει και δεν θα έχουμε πλέον από εδώ και πέρα. Θα βλέπουμε άντρες, γυναίκες σε ένα σύνολο ανάμεικτο, μίξης και δεν συμμαζεύεται. Εγκληματικότητα. Κατηγορηθήκαμε βέβαια και από την Ευρώπη σε μια συνέλευση, κόλαφος για την Ελλάδα. Γι' αυτό δεν είχαμε πάρει και το νέο μνημόνιο με το Μητσοτάκη, ακριβώς γιατί η Ελλάδα έχει πάρα πολλές παραβάσεις, έχει πολλές ελλείψεις, ατασταλίες, καταστρατήγηση του συντάγματος. Βλέπουμε για την τοπική αυτοδιοίκηση, ενώ το Σύνταγμα δεν το αναφέρει, βάζει το 3%. Βλέπουμε τώρα που έχουμε τις εκλογές για την Ευρώπη, επίσης μας βάζει το 3%, ενώ δεν το αναφέρει το Σύνταγμα, το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Έτσι λοιπόν γίνεται μια καταστρατήγηση και δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, και όχι μόνο εγώ. Είπαμε επενδύσεις, έσοδα, εθνικά θέματα πάρα πολλά.
Βλέπουμε στα νησιά έγινε αποστρατικοποίηση, ενώ οι Τούρκοι βραχονισίδες διατηρούν μέσα εκεί πέρα στρατό. Βλέπουμε από την άλλη μεριά την Ουκρανία, δίνουμε λεφτά που δεν ετέχει ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε καν έχουμε καμία σχέση, ενώ εμείς δεν έχουμε λεφτά και δεν μπορούμε να συντηρήσουμε τους δικούς μας πολίτες, τους Έλληνες πολίτες εδώ πέρα μέσα. Από την άλλη μεριά έχουμε όμως να δίνουμε ή οπλισμό να πούμε στην Ουκρανία ή να την τροφοδοτούμε με χρήματα, όπως άκουγα πάλι τελευταία τώρα, ότι θα δώσουμε, λέει, χρήματα, θα φορολογηθούμε δίνοντας χρήματα ο κάθε πολίτης για να πάνε στην Ουκρανία. Λες και η Ουκρανία είναι. Εμείς πεθαίνουμε από την πείνα, εκείνοι έχουν τον πόλεμο που λέει ο λόγος, σε πάση περιπτώσει, που δεν έχουμε και καμία σχέση μαζί τους. Παρ' όλα αυτά, εμείς να πεθαίνουμε για να δίνουμε λεφτά τώρα από εδώ και πέρα στην Ουκρανία για να μπορεί να ανορθωθεί. Δώσανε ήδη. Δώσανε ήδη. Να τελειώσουμε λίγο γιατί Να τελειώσουμε. Να τελειώσουμε. Αυτό. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Πάντως, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι η ενότητα είναι αυτή που κερδίζει πάντα στην ζωή μας, στην κοινωνία, και το βλέπω ότι εμείς οι Έλληνες ειδικά, ότι δεν μπορούμε να το δουλεύουμε αυτό, γιατί ο καθένας από εμάς θέλει να είναι αρχηγός, θέλει να ηγείται, θέλει μια σφραγίδα και να ευχηθώ όλα να πάνε καλά και τον Ιούνιο να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.